Ορεστιάδας. Ένα εξορισμού δύσκολο παιχνίδι τελικά εξελίχθηκε εύκολα για την ομάδα σας. Σίγουρα βοήθησαν και τα 2 γκολ στην αρχή του παιχνιδιού. Ναι, έτσι είναι. Βάλαμε 2 γρήγορα γκολ. Πιέσαμε ψηλά. Ήμασταν τυχεροί. Είχε θετική κατάληξη η πίεσή μας. Βάλαμε 2 γρήγορα γκολ. Παρ' όλα αυτά δεχτήκαμε και 2 εύκολα γκολ, τα οποία μέσα στη εβδομάδα πρέπει να το διορθώσουμε, έτσι ώστε να μην ξαναγίνουν αυτά τα λάθη. Η ομάδα του Σουφλίου είναι πάντα μια ομάδα η οποία προέρχεται από γάμα εθνική και είναι μια από τις μεγαλύτερες δυνάμεις του τοπικού πρωταθλήματος εδώ πέρα και χρειάζεται προσοχή. Δεν νομίζω ότι ήταν εύκολο το παιχνίδι, κάθε άλλο παρά δύσκολο. Πάντως εσείς δείξατε ότι παρά τις αλλαγές σε όλα τα πρόσωπα, παρά τον ενικό της ομάδας, έχετε βρει τα πατήματά σας τουλάχιστον επιθετικά. Ναι, έτσι είναι. Επιθετικά μπορώ να πω ότι είμαστε παραγωγικοί. Θα διορθώσουμε και τα αμυντικά λάθη, τα οποία δεν είναι πολλά. Κυρίως είναι από ατομικά, αλλά θα διορθωθούν μέσα στη εβδομάδα κατά τη διάρκεια της αγωνιστικής περίοδου. Ναι, έχουμε πολλά νέα πρόσωπα στην ομάδα. Καιρό με τον καιρό πιστεύω θα δέσει η ομάδα. Ήδη αρχίσαμε να βγάζουμε αυτά που δουλεύουμε όλη την προετοιμασία και τώρα στις προπονήσεις εβδομαδιαίο πρόγραμμα που έχουμε. Πιστεύω με τον καιρό οι παίκτες οι οποίοι ήρθαν στο τέλος της προετοιμασίας θα μπουν και αυτοί στο κλίμα της ομάδας. Είχατε 2 τραυματισμούς σήμερα σε 2 έμπειρους και σίγουρα ενδεκαδάτους παίκτες, αρχηγοί και οι 2. Ξέρουμε κάτι περισσότερο για τους τραυματισμούς? Ναι, είχαμε 2 τραυματισμούς, οι οποίους τους ξέραμε από την αρχή του παιχνιδιού, οι οποίοι τους είχαμε μέσα στην εβδομάδα. Τους είχαμε αποκομίσει από το προηγούμενο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά έπαιξαν. Τα παιδιά προσπάθησαν. Έβγαλαν ένα χρονικό διάστημα όσο άντεξαν τουλάχιστον. Τα παιδιά που μπήκαν αναπλήρωσαν τη θέση, μπορώ να πω, στο 100% και μπράβο τους κιόλα. Και είχαμε και τον τρίτο τραυματισμό. Πάλι ήταν λόγω τραυματισμού, βγήκε και ο τρίτος παίκτης. Και αυτός που μπήκε, μπράβο του, συγχαρητήρια, και αυτός αναπλήρωσε το κενό 100%. Και έτσι θα συνεχίσουμε. Όποιο παιδί και αν μπαίνει, νομίζω ότι δίνει τα πάντα για την ομάδα. Δύσκολο παιχνίδι σήμερα, εκτός έδρας. Ξεκινήσατε όσο χειρότερα γίνεται το παιχνίδι και αυτό σας επηρέασε στη συνέχεια, έτσι δεν είναι? Έχουμε κάνει γενικά ένα δύσκολο ξεκίνημα, ένα πολύ άσχημο ξεκίνημα. Κάτι που δεν αξίζει στην ομάδα του Σουφλίου και στην ιστορία αυτού του συλλόγου. Όσο για το σημερινό παιχνίδι, ξεκινήσαμε πάρα πολύ άσχημα. Βρεθήκαμε στο 5ο λεπτό να χάνουμε 2-0. Πιστεύω ότι μας επηρέασε και αν και μειώσαμε γρήγορα κι εμείς, κάτι πήγε στραβά και φτάσαμε σε αυτό το σημείο να δεχτούμε 5 γκολ και η ομάδα να είναι στην τελευταία θέση της βαθμολογίας με 0 βαθμούς μετά από 3 παιχνίδια. Πιστεύετε ότι είναι θέμα χημείας? Γιατί άλλαξαν πάρα πολλά πρόσωπα στην ομάδα, από τη διοίκηση μέχρι και τους παίχτες. Μήπως δεν έχετε βρεθεί ακόμη? Κοιτάξτε, είναι κάθε αρχή και δύσκολη πάντα. Η εικόνα γενικά πιστεύω ότι δεν αντικατοπτρίζει στο γενικό σύνολο. Με σκληρή δουλειά πιστεύω θα την αλλάξουμε αυτή, γιατί δεν αξίζει, όπως είπα και στην αρχή, όλη αυτή η εικόνα. Είμαστε πολύ στεναχωρημένα όλα τα παιδιά. Αν και δουλεύουμε πολύ σκληρά στην προπόνηση, έχουμε δημιουργήσει κάτι καινούριο. Η διοίκηση παλεύει πάρα πολύ. Έχουμε κάνει μια παρέα και αυτό είναι που μας λυπεί ακόμα πιο πολύ, που δεν το ευχαριστιόμαστε. Εντάξει, πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε καλύτερα. Τουλάχιστον να προσπαθήσουμε. Τελικά αποδείχτηκε εύκολο σήμερα το παιχνίδι εδώ στις Καστάνιες. Ναι, τελικά ήταν ένα εύκολο μάτσι έτσι όπως βγήκε. Βάλαμε 2 τυχερά γκολ. Τυχερά. Ναι, μπορείς να το πεις και έτσι. Ευτυχήσαμε να προηγηθούμε 2-0 νωρίς. Ελέγχαμε το παιχνίδι, φάγαμε ένα τυχερό γκολ. Ξαναπροηγηθήκαμε με 2 γκολ διαφορά. Τελικά ήταν το ημίχρονο κλειστό πάλι 3-2. Χάσαμε 2 παίκτες με τραυματισμούς, 2 βασικούς, αλλά δεν σταθήκαμε εκεί. Το παλέψαμε, σκοράραμε και άλλα γκολ. Το ένα ιδίως όμορφο με τον Τζομπανούδη με ψαλιδάκι. Συνεχίζουμε, έχουμε ένα δύσκολο μάτς με στην Άνθια. Σκοπός μας είναι να το ευχαριστιόμαστε, να έχουμε καλό κλίμα και να έρχεται ο κόσμος και να βλέπει ωραία πράγματα στο γήπεδο. Είσαι από τους πιο παλιούς και πιο έμπειρους στην ομάδα. Έχουν γίνει κάποιες αλλαγές φέτος μάλλον. Έχετε βρει τα πατήματά σας? Από όσο έχω καταλάβει, βελτιωνόμαστε προπόνηση με την προπόνηση. Είμαστε σχετικά νεανικό ρόστερ. Είμαστε 3-4 μεγάλοι και οι υπόλοιποι είναι 24 χρονών και κάτω. Τα παιδιά μαθαίνουν, προσπαθούμε να βοηθάμε και εμείς σαν έμπειροι όσο μπορούμε. Τα καταφέρνουμε άλλες φορές μένουμε λίγο στα λάθη.
προσπαθούμε.